Γεια σας κυρίες και κύριοι. Το σημερινό θέμα της εκπομπής μας είναι η οικονομική κρίση και πώς αυτή επηρεάζει απλούς πολίτες καθημερινούς που τους συναντήσαμε στον δρόμο και μας είπαν τις γνώμες τους. Πάμε να δούμε το βίντεο και μετά θα ακολουθήσει η συζήτηση εδώ πέρα με εκλεκτά μέλη, πλούσια δώρα και πολλά ωραία πράγματα και γυμνές και βυζιά. Φιλαράκια, να σου πω την αλήθεια, το κράτος δεν πάει πουθενά ρε. Τα έχουνε φάει όλα, τα λαμόγια να πούμε, και μας έχουν αφήσει εμάς εδώ πέρα στην πείνα να πούμε. 29 χρόνια στο ταξί ρε, στο σταυρό που σου κάνει, 29 χρόνια στο ταξί, δεν έχω ξαναδεί τον Έλληνα να θέλει τόσο πολύ να πάρει μέσα μαζικής μεταφοράς. Κι ας αργήσει, δεν παίρνει ταξί. Και φυσικά αυτό εμένα με έχει κάνει να βγω έξω τα ρούχα μου, εντάξει. 7 εβδομάδες απλήρωτος. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό για μένα? 7 εβδομάδες, ούτε μία ούτε δύο. 7 να είναι οι ώρες τους. Ξέρεις τι σημαίνει να πηδιέσαι κυριολεκτικά στη δουλειά κάθε μέρα? Το θυμάμαι τώρα αυτό. Και μια ωραία πρωί να σου λένε ότι απολύεσαι. Όχι αγάπη μου. Η ζωή μου, πώς να είναι η ζωή μου? Σκατά είναι η ζωή μου. Ήθελες και τ' άκουσες τώρα και εσύ, άντε μην αρχίσω. Κάποτε όλοι με χειροκροτούσαν που ανέβαινα σε τραπέζια. Και καλύτερα έχει νυχτάδια να κάνει όνομα. Τώρα που είναι ο Κιάμος? Θέλω τον Κιάμο. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δουλεύω σε μια εταιρεία που κατασκευάζει ερωτικά βοηθήματα. Δεν έχω προβλήματα ας πούμε με τον εργοδότη μου. Τα πράγματα όντως δεν πάνε καλά, θα σας πω την αλήθεια. Αλλά εμένα το μυαλό μου είναι στο γάμο τώρα, γιατί με την καλή μου θα παντρευτούν σε ένα μήνα. Δεν μου έχει πει ακόμα τον ναι βέβαια, αλλά εντάξει τώρα λογικό είναι να μου πει τον ναι, τόσο ωραίο σπίτι. Θα τα βγάλουμε πέρα ας πούμε, θα το ξεπεράσουμε. Εγώ είμαι αισιόδοξος. Εντάξει, μωρά από το πρωί μέχρι το βράδυ να πούμε όλα για αυτά. Ακούμε ειδήσεις, τηλεοράσεις, μισθούς, συντάξεις θα κατέβουν να πούμε και θα έρθει το τέλος του κόσμου και χεστήκαμε τώρα μην έρθει και το τέλος του κόσμου ας πούμε, έτσι πως τα έχουμε κάνει δηλαδή. Εμένα άλλο είναι αυτό που με κύριε παιδί μου. Πρώτον, να σου πω δύο πράγματα. Ποιο είναι το τρίτο DVD της Τζούλιας? Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο είναι να θα έρθει ο Κάλιστον στον Ολυμπιακό να φτιάχνουμε ομάδα ας πούμε, γιατί φέτος ειδικά πως το χάσαμε έτσι στο πρωτάθλημα να πούμε, αλλά εντάξει βαριέσαι τώρα σιγά, τι έγινε ρε παιδί, πω.